Η πρώτη κινητοποίηση έγινε χθες με τον αποκλεισμό της Πατρών Κλάου στη συμβολή της με την οδό Σάμου, που αντιδρούν στις δύο νέες κεραίες που έχουν εντοπίσει στην περιοχή. Προκειμένου να τα πάρει κάποιος, σκοτώνουν μια γειτονιά ολόκληρη και βλέπετε πόσος κόσμος και παιδάκια έχουν μαζευτεί και δεν σέβεται κανένας τίποτα. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνουμε, να πάρουμε τα τουφέγια και να πάμε να τον σκοτώσουμε, ή να πάμε να την γκρεμίσουμε μόνοι μας? Σε αυτά τα θέματα είναι η πολιτεία. Εάν η πολιτεία δεν διαφερθεί, ο κόσμος τι θα κάνει? Εφόσον η πολιτεία δεν κάνει τη δουλειά της, τότε εμείς θα πάρουμε τον νόμο στα χέρια μας. Είναι καθαρό. Δεν υπάρχουν κεραίες που σε σκοτώνουν και κεραίες που δεν σε σκοτώνουν. Τους κινδύνους τους ξέρουμε όλοι. Το πώς βγαίνουν τώρα αυτές οι περιβαλλοντολογικές μελέτες κλπ. Είναι της πάση γνωστό. Δεν μας καπελώνουν, δεν μας άμε άλλο δηλαδή. Η ανοχή έχει όρια. Η δικιά μας η ανοχή όμως έχει τελειώσει. Σε κτίριο που βρίσκεται κοντά σε σχολείο της περιοχής βρίσκονται τοποθετημένες δύο κεραίες κινητής τηλεφωνίας, οι οποίες θεωρούνται ιδιαίτερα επικίνδυνες για τη δημόσια υγεία. Όπως καταγγέλουν οι περίοικοι, έχουν αυξηθεί τα κρούσματα καρκίνων. Έχουμε προβλήματα. Η γειτονιά η Σάμου έχει τους περισσότερους καρκινοπαθείς. Και φέτος μάθαμε ότι 2 παιδιά από το σχολείο είναι με λευκαιμία. Έτσι ξεσηκωθήκαμε να κάνουμε τον αγώνα μας, γιατί οι κύριοι δεν θέλουν να τις κατεβάσουν με το καλό. Έχουν συμβόλαια από τις εταιρείες, οι εταιρείες τους καλύπτουν. Οι άδειες που μας λένε είναι παράνομες από τις εταιρείες. Και ξεσηκωθήκαμε μόνοι μας να κατεβάσουμε τις κεραίες. Μικρά παιδιά έχουν λευκαιμία, μικρά παιδιά έχει παρουσιαστεί εδώ πέρα λευκαιμία σε μικρά παιδιά. Και όλη η επίσημη πολιτεία είναι αδιάφορη. Επιτροπή των κατοίκων βρέθηκε σήμερα στο γραφείο του Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδας, Απόστολου Κατσιφάρα, οι οποίοι τον ενημέρωσαν για την υπάρχουσα κατάσταση και του ζήτησαν άμεσα να πάρει θέση και να ξυλωθούν οι κεραίες από την περιοχή τους. Αυτές οι κεραίες που είναι τοποθετημένες στον Άγιο Γεωργιτολάγκουρα είναι γύρω-γύρω από το Δημοτικό Σχολείο, δημιουργώντας τεράστια προβλήματα στην ίδια την υγεία των παιδιών. Από αυτήν την άποψη πέρα βλέπουμε καθαρά ότι στο όνομα του να κερδίσουν οι εταιρείες κινητής τηλεφωνίας δεν λαμβάνουν υπόψη τους, θυσιάζουν, τολμούν και θυσιάζουν την ανθρώπινη ζωή. Οι κεραίες πρέπει επιγόντως να φύγουν. Καλούμε όλους τους αρμόδιους, τους περιφερειάρχες, τους βουλευτές, τους πάντες να μας βοηθήσουν στον αγώνα που κάνουμε. Να μην πεθάνει η γειτονιά μας όλοι από καρκίνο. Αυτό ήρθαμε να ζητήσουμε και από τον κύριο Περιφερειάρχη και θα τον παρακαλέσουμε, θα τον πιέσουμε με οποιονδήποτε τρόπο μπορούμε να κατεβούν οι κεραίες.